Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα έχουμε 426 πίτσες και θα τις γραμμίσουμε για να πάρουμε αυτό εδώ το μέγα ωραίο skin. Το ήθελα πολύ καιρό, το αγοράζουμε. 5, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Πήραμε skin. Επιτέλους πήραμε skin. Τα πράγματά μας. Πάμε λίγο έξω. Πάμε εδώ. Εδώ. Πάμε εδώ, σε αυτό. Και παίρνουμε αυτό. Και εδώ τι μας λέει, τι έχω να κάνω τώρα. Εδώ. Γιατί η σκηνή αυτό. Πω, ακριβά. Τι πόσο. Ωραία, πόσο. Πού είναι. Πού είναι ο παίχτης που με έλεγε. Νάτος. Θα βγάλει καλύτερο skin. Θα το κρατάω. Πάμε. Star Power. Μπορώ να πάρουμε κάτι άλλο. Και άλλα θα πάρω. Πάμε το 140. Α, ποδοσφαιράκι. Όχι ποδόσφαιρο. Δεν μπορώ να το παίξω. Θα τον παίξουμε μετά. Απλά θα παίξουμε ένα μάτι με σκουίκ. Παίζουμε ένα μάτι με σκουίκ να δείτε πώς είναι αυτό το πράγμα που παίρνεις πράγματα. Όχι το μέσο που παίρνεις πράγματα, την άλλη λέω. Εκεί πέρα που είναι για να πάρεις 20 αστέρια και κάτι ωραία blinks και αυτά. Απλά εγώ έβαλα λίγο σκουίκ για να τον... για να πεθάνουν. Τσακ. Να μην πεθάνει εύκολο. Εύχομαι να μην πεθάνει, πέθανε. Τι πιο εύκολο. Ο ακίνητος. Είμαι εγώ. Είμαστε εδώ εμείς. Βάρτο ρε. Μπράβο. Μπράβο. Δεν ξέρω τι πατήσει. Άντε για. Είδατε πως είναι το μάτσο όταν είσαι pro play. Περιμένετε τώρα να δούμε το τεστάρουμε το καινούριο μας παίκτη. Ένα standard και τώρα να τεστάρουμε το καινούριο μας παίκτη. Στο solo. Και πάμε να τον... Τι είμαστε. Άλλο 10. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Θέλουμε τον παίχτη. Τι μ' αρέσει φούλ. Και τέλος τον πήρα. Στο τάμπλετ μου έχω να πάρω τον χρυσό. Τον Legendary. Και 350 γιατί έχω 1000 κάτι και αυτός βγαίνει σε κάτι μέρες. Wow, τον έβγαλα. Καλό το μας κάνει. Να πω για τώρα να το πάω 11. Άτε πόσο πάει. Μέσα στο στάμος και το ελπρίμου. Τσακ, βρίσκεις. Να δω.
αρέσει αυτό το παίτσι πάρα πολύ. Πάω πολύ, θα μας σκοτώσει. Τσάου, κέρδισα. Ήταν πολύ εύκολο μάτς για εμένα. Πολύ ωραίος παίχτης. 500 και 500. Ωραία. Για να πάμε λίγο εδώ. Τα skin μου. Εντάξει, έλεγα. Πολύ ωραίο skin. Πολύ ωραίο. Αυτό το βίντεο τώρα θα παίξουμε για ένα ντουο. Εδώ θα γίνει της τρελής και θα πηγαίνει όλο ο στόχος μου. Ποιο είναι το καλύτερο μάτς για αυτό το παίχτη, θα σας δείξω σήμερα. Ναι, κάνω ήδη βίντεο. Ναι, ωραία. Πάμε να σας δείξω αυτό εδώ μάτς. Ξέρετε για ποιο λόγο είναι αυτό εδώ το μάτς το καλύτερό του? Γιατί αυτός κάνει στρατηγική, το πετάει και πάει εκεί. Να, δηλαδή εδώ η τάρα πάω εκεί αμέσως έτσι. Που είναι ένας λαβύρινθος, παιδιά. Το άτομο μου θα πεθάνει από το... Φακ, κολλήσαμε. Έλα ρε φίλε. Το κόσμο με είναι φουλής. Δεν θα ζήσει κιόλας. Νουμπά, ρε φίλε ο νουμπάς. Και καλά τον έφυγε η τάρα. Πάμε να παίξουμε μάλλον. Παίξουμε μετά. Μαζλαγία. Παίζω για να πάρω και πέλα, έχω φτάσει ήδη στα 500. Μαζλαγία, έρχομαι να φύγει. Και να μείνει. Αν το κανονίσει και μείνει. Θα μας βγουν. Κάτσε να δω το δρομάκι πώς θα γίνει. Να το ξέρω πίσω. Έχουμε spike και... Είμαστε στα κεντρικά. Είμαι καλά που περιμένει γιατί είμαι καλύτερο. Πω, χάσαμε ήδη. Πω να βγαίνω μαζί. Φίλε, κάνουν και οι δύο hypercharge. Τι να κάνω.
Και αυτό το βίντεο που πήραμε τον παίχτη από το Pizza Planet που έχει πίτσες. Και αυτό ήταν το βίντεο. Bye, χαρά σας. Να περάσετε καλά. Πάμε σε άλλο ένα βίντεο. Για να μαζέψετε πολλά στα Android. Εύχομαι.